Υπάρχουν πάνω από 12 τεροκομεία στο νησί και πάρα πολλές οικογένειες κτηνοτρόφων που δουλεύουν πάνω σε αυτό. Από γενιά σε γενιά πηγαίνει, κάτι το οποίο έχουμε μεγαλώσει έτσι, γιατί είμαστε από μικρά εδώ και μας αρέσει αυτό, το αγαπάμε πλέον και το συνεχίζουμε κι εμείς. Γενικά υπάρχει ένας τρόπος που φτιάχνονται περίπου όλα τα τυριά, απλά ο κάθε τυροκόμος βάζει και ένα μικρό μυστικό για να πετύχει η δικιά του συνταγή. Η σχέση της κεφαλονιάς με το τυρί είναι από αρχαιοτά των χρόνων, από την εποχή του Ομήρου. Η πανίδα της περιοχής πολύ βοηθάει στην ποιότητα του τυριού. Το δύσκολο είναι μέχρι να παραχθεί το πρώτο προϊόν, δηλαδή το γάλα. Όποιος δοκιμάζει κεφαλονίτικο τυρί σε όποιο μέρος του κόσμου και είναι, σκέφτεται ότι είναι στην Κεφαλονιά. Με κάνει πολύ χαρούμενο που επιτέλους αναδεικνύεται η γεύση των τυριών μας εκτός Κεφαλονιάς. Όλο αυτό για να γίνει θέλει αγάπη. Οτιδήποτε βέβαια και να κάνεις θέλει αγάπη. Αλλά ιδιαίτερα ζώα και δευτερογενής τομέας τυρί θέλει πολύ αγάπη. Μεράκι και αγάπη. Όποιος τα έχει θα επιτύχει.